Καλησπέρα και από εμάς. Ελπίζω να ακούγομαι ικανοποιητικά. Θα παρουσιάσουμε τώρα μερικά από τα ευρωπαϊκά προγράμματα της βιώσιμης πόλης που υλοποιούνται αυτή τη στιγμή. Τα προγράμματα που θα παρουσιαστούν είναι το Living Streets, το Hyperforestry, το Set Off, το Decido, το Energate, το PowerPour, το Risk Adapt και το Power Youth. Ξεκινώντας με το Hyperforestry, ο στόχος... Ευχαριστώ. Ο στόχος του συγκεκριμένου προγράμματος είναι η προώθηση της καινοτομίας στον τομέα του βιώσιμου τουρισμού μέσα από την εφαρμογή ενός υβριδικού μοντέλου διαχείρισης έργων. Το αποτέλεσμα που προσδοκάται από το συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι η δημιουργία εκπαιδευτικού υλικού και η πιστοποίηση στελεχών του τουρισμού για τη βελτίωση των δεξιοτήτων διαχείρισης έργων καθώς και των ψηφιακών, πράσινων, επιχειρηματικών και δημιουργικών δεξιοτήτων τους. Ο ρόλος της βιώσιμης πόλης στο συγκεκριμένο έργο είναι να είναι συντονιστής και συντονίζει 16 εταίρους από 6 ευρωπαϊκές χώρες. Και το συγκεκριμένο ευρωπαϊκό προφίλ που δημιουργήθηκε σε αυτό το έργο είναι διαθέσιμο στα ελληνικά στην ιστοσελίδα. Το στάδιο στο οποίο βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή είναι η ανάπτυξη του εκπαιδευτικού υλικού και στις αρχές καλοκαιριού θα είναι διαθέσιμο έτσι ώστε να ξεκινήσουμε τις εκπαιδεύσεις των στελεχών. Να αναφέρουμε ότι η πιστοποίηση που δίνεται στο πλαίσιο του συγκεκριμένου έργου γίνεται από τον αναγνωρισμένο φορέα TUV. Εδώ μπορείτε να δείτε κάποιες φωτογραφίες από την συνάντηση έργου που είχαμε τον προηγούμενο Ιούνιο στην Κροατία. Και προχωρώντας στο επόμενο έργο που είναι το Living Streets, στόχος του συγκεκριμένου έργου είναι η προσωρινή πεζοδρόμηση πολυσύχναστων δρόμων πόλεων και η μετατροπή τους σε χώρους συνάθρησης πολιτών και κοινωνικοποίησης. Τα ωφέλη από το συγκεκριμένο έργο είναι ο πειραματισμός με τη βιώσιμη κινητικότητα, μία νέα προσέγγιση στον αστικό σχεδιασμό και η ενίσχυση των κοινωνικών δεσμών των πολιτών. Η πρώτη χρηματοδότηση του έργου έγινε το 2021 από την Ευρωπαϊκή Πρωτοβουλία για το Κλίμα και η υλοποίηση έγινε στο Δήμο Ελληνικού Αργυρούπολης και στο Δήμο Κορινθίων. Εδώ μπορείτε να δείτε μερικές φωτογραφίες από τις δράσεις που έλαβαν χώρα το 2021. Η δεύτερη χρηματοδότηση γίνεται από το Πράσινο Ταμείο. Θα δοθούν 30.000 ευρώ σε 3 δήμους μέλη του δικτύου, στο Δήμο Αιγιαλίας, το Δήμο Καβάλας και το Δήμο Καρπενησίου. Και η πρώτη συνάντηση έργου έχει ήδη λάβει χώρα με συμμετοχή των εκπροσώπων και ερετών από τους συγκεκριμένους δήμους, καθώς και συγκεκριμένων experts που μπορούν να τους βοηθήσουν στην υλοποίηση. Προχωρώντας, θα προχωρήσουμε στο έργο Set Off. Γενικά εννοείται ή για τα συγκεκριμένα προγράμματα? Συγγνώμη, αν μπορώ να διακόψω τη συνάδελφο. Έχουμε διάφορα έργα τα οποία μπορεί να είναι ήδη ολοκληρωμένα, είτε τρέχουν αυτή τη στιγμή και δεν εστιάζουμε σε έναν φορέα χρηματοδότησης, προσπαθώντας να επεκτείνουμε και το πεδίο μας. Έχουμε χρηματοδότηση από το Horizon 2020, έχουμε υποβάλει καινούργιες προτάσεις τώρα στο Horizon Europe, έχουμε χρηματοδότηση από το LIFE, έχουμε χρηματοδότηση από διαφορετικές πρωτοβουλίες. Ας πούμε, έχουμε λάβει χρηματοδότηση ακόμα και από το Γερμανικό Υπουργείο Ενέργειας και Περιβάλλοντος για την πρωτοβουλία για την ενέργεια και το κλίμα. Και τον τελευταίο καιρό εστιάζουμε σε διακοινωτικές συνεργασίες μέσω του προγράμματος Interreg. Βέβαια, υπάρχουν και κάποια άλλα. Μέσα από το Πράσινο Ταμείο έχουμε πάρει και έχουμε σχεδόν κάθε χρόνο ένα πρόγραμμα το οποίο εστιάζει σε καινοτόμες δράσεις με τους πολίτες. Και φυσικά έχουμε και κάποια άλλα, κάποια πιο παλιά έργα, τα οποία έρχονται από άλλους χρηματοδοτικούς φορείς, είτε ελληνικούς, είτε τις πιο μικρές πρωτοβουλίες ευρωπαϊκές. Ευχαριστώ. Αν μου επιτρέπετε να συνεχίσω και εγώ με τα ευρωπαϊκά. Αποστολόπουλος Ηλίας, ηλεκτρολόγος μηχανικός, τέλεχος και εγώ της βιώσιμης πόλης. Εγώ θα σας πω 2 λόγια για το πρόγραμμα Set Off. Στόχος του προγράμματος η βελτίωση της ετοιμότητας, της υγείας και της ασφάλειας στην εργασία έναντι μελλοντικών κρίσεων και καταστάσεων έκτακτης ανάγκης, όπως επίσης και η ενίσχυση της αποτελεσματικότητας των συστημάτων πρόληψης, προετοιμασίας και αντιμετώπισης καταστροφών. Το αποτέλεσμα του έργου αυτού, η ανάπτυξη ενός καινοτόμου εξ αποστάσεως εκπαιδευτικού προγράμματος για το προσωπικό πολιτικής προστασίας και το προσωπικό ασφαλείας και φύλαξης του ιδιωτικού τομέα. Ο σχεδιασμός του εκπαιδευτικού υλικού έχει πλέον ολοκληρωθεί. Βρισκόμαστε σε αυτό το στάδιο. Όπως βλέπετε και στη διαφάνεια, το εκπαιδευτικό υλικό περιλαμβάνει 13 θεματικές ενότητες από βιομηχανικά ατυχήματα μέχρι επιδημίες και σεισμούς για όλους τους εμπλεκόμενους στην πολιτική προστασία
και ασφάλεια χώρων και κάθε ενότητα από αυτές τις θεματικές είναι μοιρασμένη σε επιμέρους υποενότητες, επιτρέποντας την ομαλή παρακολούθησή τους. Με την ολοκλήρωση της παρακολούθησης οποιασδήποτε ενότητας και απαντώντας τις ερωτήσεις αξιολόγησης που περιλαμβάνουν στο τέλος τους, μπορούν να λάβουν και τη σχετική πιστοποίηση για την κάθε ενότητα. Κατά τη φάση σχεδιασμού του εκπαιδευτικού υλικού, πραγματοποιήθηκαν 3 εκπαιδευτικές εκδηλώσεις. Η πρώτη στην Καβάλα το Μάρτιο του 2023, η δεύτερη στη Θεσσαλονίκη τον Ιούνιο του 2023 και η τρίτη στην Οχρίδα τον Δεκέμβριο της ίδιας χρονιάς. Η βιώσιμη πόλη, χρησιμοποιώντας το δίκτυό της, προσκάλεσε στελέχη από τους Δήμους μέλη της να συμμετάσχουν σε όλες τις εκδηλώσεις από τμήματα που σχετίζονται με την πολιτική προστασία και συγκεκριμένα από τους Δήμους Δέλτα, Διδημοτήχου, Ελληνικού Αργυρούπολης, Καβάλας, Κεσαριανής και Πέλας. Με τη δημιουργία τώρα για την πλατφόρμα, να σας πω τα τελευταία, με τη δημιουργία ενός προσωπικού λογαριασμού, κάθε ενδιαφερόμενος έχει άμεση πρόσβαση σε εκπαιδευτικό υλικό 13 θεματικών ενωτήτων, όπως ήδη αναφέραμε, το οποίο υλικό είναι μεταφρασμένο σε 5 διαφορετικές γλώσσες: αγγλικά, ελληνικά, γαλλικά, ισπανικά και σλαβομακεδονικά. Όλες οι ενότητες, εκτός από το γραπτό υλικό, τις εικόνες και τα διαγράμματα, περιλαμβάνουν και αφήγηση από μαγνητοφωνημένο κείμενο που δημιουργήθηκε από τα στελέχη των συμμετεχόντων εταίρων. Η παρακολούθηση των μαθημάτων γίνεται ασύγχρονα από οποιοδήποτε συσκευή, σταθερό ή φορητό υπολογιστή, τάμπλετ ή smartphone και σε τοποθεσία και χρόνο που επιλέγει ο καθένας. Μοναδικό προαπαιτούμενο, και κλείνω, η παρακολούθηση της πρώτης ενότητας, εισαγωγή στον κίνδυνο, για να μπορέσετε να συνεχίσετε και στα υπόλοιπα, η οποία αυτή η ενότητα καλύπτει ένα ευρύ φάσμα που εφαρμόζεται σε όλες τις ενότητες. Αυτά από εμένα και για το ΣΕΤΟΦ. Συνεχίζουμε με τον συνάδελφο. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας και από εμένα. Εγώ ονομάζομαι Ελένη Λίτρακη, είμαι μηχανικός χωροτάξης πολεοδόμος και στέλεχος της βιώσιμης πόλης. Το πρώτο πρόγραμμα που θα σας παρουσιάσω είναι το DESIDO. Στόχος του συγκεκριμένου προγράμματος είναι η βελτίωση της διαχείρισης έκτακτων συνθηκών μέσω της αξιοποίησης κοινόχρηστων δεδομένων, εργαλείων και υπηρεσιών cloud. Ο ρόλος της βιώσιμης πόλης ήταν να συντονίζει την ελληνική πολιτική εφαρμογή για την αντιμετώπιση έκτακτων διακοπών ρεύματος και πεδίο εφαρμογής ο Δήμος Χάλκης. Το αποτέλεσμα του έργου ήταν η δημιουργία μιας πολιτικής για την πρόβλεψη διακοπών ρεύματος. Για την ανάπτυξη της ελληνικής πιλωτικής εφαρμογής ήταν απαραίτητη συλλογή δεδομένων, όπως το ιστορικό προηγούμενο διακοπών ρεύματος, καιρικές συνθήκες, η επισκεψιμότητα του νησιού κατά τους καλοκαιρινούς μήνες. Οπότε, για αυτό το λόγο, και πιο συγκεκριμένα για τη συλλογή δεδομένων που αφορούν στην καταγραφή διακοπών ρεύματος, εγκαταστάθηκε ένας μετρητής ενεργειακής κατανάλωσης στο Δημαρχείο της Χάλκης. Μέσω του μετρητή παρακολουθείται η ενεργειακή κατανάλωση που καταγράφονται οι διακοπές ρεύματος σε πραγματικό χρόνο. Εδώ μπορείτε να δείτε 2 φωτογραφίες, σημεία του μετρητή και η εγκατάστασή του στο Δημαρχείο της Χάλκης. Τα δεδομένα του μετρητή οπτικοποιούνται μέσω του DataBuild, το οποίο χρησιμοποιείται από το Δήμο Χάλκης. Στα γραφήματα παρουσιάζεται η ενεργειακή κατανάλωση του Δημαρχείου, όπως επίσης και άλλοι παράμετροι. Η πολιτική πρόβλεψη λοιπόν που διαμορφώθηκε έχει ως εξής. Πρώτα αντλήσαμε δεδομένα από το μετρητή και λάβαμε υπόψη δεδομένα όπως η ενεργειακή κατανάλωση των κτηρίων, οι καιρικές συνθήκες του νησιού, το ιστορικό διακοπών ρεύματος και επισκεψιμότητα. Έπειτα η ομάδα του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου δημιούργησε έναν αλγόριθμο για την επεξεργασία αυτών των δεδομένων, αποτέλεσμα του οποίου είναι ένας δείκτης πρόβλεψης κινδύνου πιθανής διακοπής ρεύματος. Σε περίπτωση που το αποτέλεσμα του δείκτη δηλώνει υψηλό κίνδυνο διακοπής ρεύματος, οι αρχές και οι δημότες ενημερώνονται μέσω προειδοποιητικών μηνυμάτων. Το προειδοποιητικό μήνυμα που στέλνεται αυτόματα έχει αυτή τη μορφή και, όπως βλέπετε, αποτυπώνει το αποτέλεσμα του δείκτη κινδύνου που έχει υπολογιστεί για τις επόμενες 2 ώρες. Καλησπέρα και από εμένα. Ονομάζομαι Κώστας Γιώργης. Θα σας πω 2 λόγια για το DataBuild. Τα ενεργειακά στοιχεία που χρησιμοποιήθηκαν στο DESIDO προέρχονται από το DataBuild. Το DataBuild είναι μια διαδικτυακή εφαρμογή ψηφιοποίησης και ενεργειακής εποπτείας των κτηρίων και εγκαταστάσεων του Δήμου. Διαθέτει GIS σύστημα όπου μπορούμε να εισάγουμε και να βλέπουμε κτίρια και εγκαταστάσεις στο χάρτη και για κάθε ένα αυτά προσφέρει τη δυνατότητα καταγραφής της ενεργειακής κατανάλωσης του κτηρίου, αυτόματος υπολογισμός ανθρακικού αποτυπώματος
πάντα με τους πιο έγκυρους συντελεστές που έρχονται από τη UN, προαιρετική σύνδεση με αισθητήρες για ζωντανή παρακολούθηση της κατανάλωσης. Αυτό κάναμε για τον data build και τον υπολογισμό των διακοπών ρεύματος. Και φυσικά πληθώρα από γραφικές παραστάσεις και αναφορές για διαχείριση όλης αυτής της πληροφορίας. Το data build χρησιμοποιείται σε πολλά προγράμματα ευρωπαϊκά και είναι εγκατεστημένο αυτή τη στιγμή σε 13 δήμους. Επίσης, συνοδεύεται με Android application, το οποίο είναι όχι τόσο προσανατολισμένο στη διαχείριση, αλλά περισσότερο για τους πολίτες. Το application είναι δωρεάν, δεν χρειάζεται login και περιλαμβάνει τα σημεία ενδιαφέροντος του Δήμου, τα οποία ο πολίτης μπορεί να δει στο χάρτη, να δει για αυτά κάποιες βασικές πληροφορίες και να πλοηγηθεί σε αυτά μέσω Google Maps. Το Android application είναι εγκατεστημένο αυτή τη στιγμή σε 5 δήμους. Ευχαριστώ. Προχωράμε με το έργο Energate. Το έργο Energate έχει ως στόχο τη δημιουργία μιας ψηφιακής αγοράς ενεργειακής απόδοσης με σκοπό την αύξηση των πιθανότητων χρηματοδότησης, επιτυχάνοντας έτσι το ρυθμό ανακαίνησης των κτηρίων. Αποτέλεσμα του έργου θα είναι μια ενιαία πλατφόρμα, η Energate Marketplace, η οποία θα φέρει σε επαφή ιδιοκτήτες κτηρίων, φορείς υλοποίησης και χρηματοδότησης. Ο ρόλος της βιώσιμης πόλης είναι να εντοπίσει και να καθοδηγήσει δήμους για τη χρήση της πλατφόρμας Energate. Οι χρήστες της πλατφόρμας θα μπορούν να είναι είτε ιδιοκτήτες κτηρίων, δημόσιες αρχές, φορείς υλοποίησης και φορείς χρηματοδότησης. Όσον αφορά τους χρήστες, οι οποίοι θα είναι δήμοι, υπάρχουν 3 περιπτώσεις χρήσης. Η πρώτη είναι η δημόσια αρχή να αναζητά χρηματοδότηση, όπου θα προτείνονται προγράμματα χρηματοδότησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η δεύτερη περίπτωση χρήσης είναι η δημόσια αρχή να αναζητά φορέα υλοποίησης, και έτσι θα ειδοποιούνται οι φορείς υλοποίησης. Και η τρίτη περίπτωση χρήσης είναι η δημόσια αρχή να αναζητά χρηματοδότηση και φορέα υλοποίησης. Σε αυτή την περίπτωση ειδοποιούνται οι φορείς υλοποίησης και οι χρηματοδότες και αντιστοιχίζονται παράλληλα. Σε αυτή τη φάση του έργου, η πλατφόρμα βρίσκεται στο στάδιο της τελικής διαμόρφωσής της, πριν διατεθεί στο κοινό που θα κληθεί να τη χρησιμοποιήσει. Με σκοπό λοιπόν την αξιολόγησή της και την προσαρμογή της στις ανάγκες των Δήμων, πραγματοποιήθηκε η πρώτη διαδικτυακή συνάντηση, κατά την οποία παρουσιάστηκε η πλατφόρμα και συζητήθηκαν οι προτινόμενες παρεμβάσεις για τη δομή και τα εργαλεία της. Στη συνάντηση συμμετείχαν ο Δήμαρχος Ξηρομέρου και άλλοι εκπρόσωποι από τους Δήμους Αιγιαλίας, Ξηρομέρου, Πύλου Νέστορος, Ιχαλίας και Χάλκης. Και οι πληροφορίες που μας έδωσαν και οι παρατηρήσεις που μας έκαναν ήταν πολύ σημαντικές και σίγουρα θα τις λάβουμε υπόψη για την τελική διαμόρφωσή της. Ένα ακόμη έργο το οποίο βρίσκεται σε αρκετά πρώιμο στάδιο είναι το Risk Adapt. Στόχος του συγκεκριμένου έργου είναι η αντιμετώπιση της έλλειψης τεχνολογίας και δεδομένων για τις εκτιμήσεις κλιματικού κινδύνου και έκτασης των επιπτώσεων των υποδομών που εκτίθεται σε ακραία καιρικά φαινόμενα. Αποτέλεσμα του συγκεκριμένου έργου θα είναι η δημιουργία μιας πλατφόρμας που θα προσφέρει τα εργαλεία που χρειάζονται οι Δήμοι για να λαμβάνουν τεκμηριωμένες αποφάσεις για την αντιμετώπιση των επιπτώσεων από την κλιματική αλλαγή στις δημόσιες υποδομές. Και ρόλος της βιώσιμης και σε αυτήν την περίπτωση θα είναι ο εντοπισμός και καθοδήγηση των ενδιαφερόμενων Δήμων για τη χρήση της πλατφόρμας. Συνεχίζουμε με το έργο PowerPool και PowerGIF. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Δώστε μας μισό λεπτό. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Όπως βλέπετε, έχουμε ακούσει προγράμματα τα οποία εστιάζουν στην πολιτική προστασία, στις προβλέψεις κινδύνων, στον τουρισμό, στην προσβασιμότητα. Γενικά σε έργα τα οποία εκτείνονται σε ένα ευρύ φάσμα αντικειμένων και απευθύνονται και κατά κύριο λόγο σε δήμους, αλλά και σε ιδιώτες οι οποίοι θέλουν να βοηθηθούν και να μπορέσουν και αυτοί να πάρουν κάποιο είδους πιστοποίηση, εκπαίδευση σε θέματα τα οποία είναι πολύ επίκαιρα τη δεδομένη στιγμή. Αφού ακούσαμε λοιπόν όλα αυτά, θα εστιάσουμε, θέλω άλλα 3 λεπτά από το χρόνο σας, θα εστιάσουμε σε 2 έργα τα οποία έχουν ως θέμα τους την ενέργεια. Το πιο φλέγον και επίκαιρο ζήτημα τη δεδομένη στιγμή. Το έργο PowerPool είναι ένα έργο το οποίο ολοκληρώθηκε πριν μερικούς μήνες, το έχουμε παρουσιάσει και σε άλλες γενικές συνελεύσεις, γιατί γενικά ήταν ένα πρόγραμμα που ενδιέφερε πολύ τους Δήμους. Ο στόχος του συγκεκριμένου έργου ήταν η καταπολέμηση της ενεργειακής φτώχειας ή τουλάχιστον ο προσδιορισμός σε πρώτο βήμα του επίπεδου της ενεργειακής φτώχειας μέσα στους Δήμους. Ο ρόλος της βιώσιμης πόλης, μιλάμε για όπως καταλαβαίνετε, για ένα μεγάλο κονσόρτιουμ από διάφορους εταίρους,
Νέος Δήμαρχος Αθηναίων, κύριος Χάρης Δούκας, ήταν καταλύτης και για τη συγγραφή του έργου και για την υλοποίησή του, λόγω ειδικότητας. Προφανώς, ο ρόλος βιώσιμης πόλης, λοιπόν, σε αυτό το έργο ήταν η εκπαίδευση συμβούλων και μεντόρων ενέργειας και η ίδρυση γραφείων αντιμετώπισης ενεργειακής φτώχειας στους Δήμους μέλη του. Πανευρωπαϊκά έχουμε περίπου 30 πόλεις οι οποίες εμπλέκονται άμεσα στο έργο και στην Ελλάδα, όπως βλέπετε, έχουμε ιδρύσει ήδη 6 γραφεία σε Δήμους μέλη μας. Τα τελευταία, λοιπόν, 2 χρόνια έχουμε ιδρύσει γραφεία αντιμετώπισης ενεργειακής φτώχειας στο Δήμο Αλμυρού, στο Δήμο Ασπροπύργου, στο Δήμο Μεσσήνης, στο Δήμο Σουλίου και στο Δήμο Τρίπολης. Ενώ το έργο έχει ολοκληρωθεί, για μας, επειδή θεωρούμε ότι είναι κάτι πολύ σημαντικό και είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να αντιμετωπιστεί και με ένα λεπτό τρόπο, παρόλο που δεν έχουμε τη χρηματοδότηση για να συνεχίσουμε τη συγκεκριμένη πρωτοβουλία, επέλεξε και ο Γενικός Διευθυντής του Δικτύου και ο Πρόεδρος να υποστηρίξουμε τα μέλη μας και όσους θέλουν να γίνουν μέλη μας, ώστε να συνεχίζει να υλοποιεί τη συγκεκριμένη ιδέα. Το επόμενο γραφείο, το οποίο είναι προγραμματισμένο να γίνει στο Δήμο Αθηναίων. Την προηγούμενη Παρασκευή είχαμε το σεμινάριο για την πιστοποίηση Συμβούλων και Μεντόρων Ενέργειας. Είχαμε περίπου 60 στελέχη τα οποία συμμετείχαν από το Δήμο. Μέχρι σήμερα που μιλάμε έχουμε δώσει περίπου 45 πιστοποίησεις σε κάποιους μέντορες και περιμένουμε να πιστοποιήσουμε και τους υπόλοιπους μέχρι την επόμενη εβδομάδα. Φυσικά, όποιος Δήμος ενδιαφέρεται είτε για κάποιες περισσότερες πληροφορίες για το θέμα, είτε για να έρθει σε επαφή μαζί μας για να ιδρύσουμε κάποιο γραφείο ή να δώσουμε κάποιες κατευθυντήριες γραμμές, είμαστε στη διάθεσή σας. Και συνεχίζοντας στο τελευταίο καινούριο έργο, το οποίο και αυτό έχει σαν κεντρική ιδέα το θέμα της ενέργειας, εδώ μιλάμε για το έργο Power Youth. Το έργο Power Youth εστιάζει ώστε μέσα στα επόμενα 3 χρόνια να μπορέσουμε η βιώσιμη πόλη, σε συνδυασμό με τους μικρούς δήμους της περιφέρειας, να ιδρύσουμε 2 καινούριες ενεργειακές κοινότητες, οι οποίες όμως δεν έχουν ως κύριο μέτοχο ή ως εκπρόσωπό τους τον Δήμο ή κάποιον ανθρώπους με μεγάλη εμπειρία στο θέμα της ενέργειας, αλλά βάζουν μπροστά τους νέους ανθρώπους. Είναι το μέλλον μας, είναι άνθρωποι που πολλές φορές έχουν μεγάλη εξειδίκευση στο θέμα, έχουν την όρεξη να ασχοληθούν με λίγο πιο γραφειοκρατικά ή λίγο πιο περίπλοκα θέματα και οι οποίοι στατιστικά, όπως είδαμε μέχρι τώρα, εξαιρούνται πάρα πολύ από τις πρωτοβουλίες των Δήμων. Έχουμε 5 πιλότους σε 5 χώρες, διαφορετικές καταστάσεις όσον αφορά τις ενεργειακές κοινότητες. Γνωρίζετε καλά οι περισσότεροι από εσάς ότι με την αλλαγή του νέου κλιματικού νόμου έχουμε και αλλαγή στον τρόπο σύστασης και λειτουργίας των ενεργειακών κοινοτήτων. Μέσω του έργου, λοιπόν, φιλοδοξούμε μαζί με τους υπόλοιπους ευρωπαίους εταίρους να αναπτύξουμε εργαλεία και μεθόδους υποστήριξης των ανθρώπων, των νέων, που θα υποστηρίξουν τις ενεργειακές κοινότητες. Φυσικά, υποστηρίξη και προώθηση της συλλογικής λήψης αποφάσεων. Οι ενεργειακές κοινότητες πλέον φεύγει το βάρος της λήψης απόφασης από τον ίδιο το Δήμο και πλέον μετακυλούμαστε σε πολύ πιο συμμετοχικές διαδικασίες λήψης αποφάσεων. Και φυσικά, θέλουμε δημιουργώντας μια ομάδα νέων ηγετών που θα ασχολείται με τις ενεργειακές κοινότητες, να δώσουμε το λόγο στους νέους ανθρώπους. Η πιλωτική εφαρμογή στην Ελλάδα θα χαρακτηριστεί από τα παρακάτω στοιχεία. Ομάδα στόχος είναι οι νέοι ηλικίας 18 με 26, προσπαθώντας να εμπλέξουμε ενεργά ανθρώπους που είτε βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο πανεπιστήμιο, είτε είναι νέοι επιχειρηματίες που δραστηριοποιούνται κατά κύριο λόγο στην περιφέρεια. Φυσικά, ξεκινώντας μέσα στους επόμενους 5 με 6 μήνες, θα κάνουμε μια εκτενή αξιολόγηση των εμποδίων και των τοπικών συνθηκών, ειδικά όσον αφορά τη συμμετοχή των νέων ανθρώπων. Θα οργανώσουμε εργαστήρια, σεμινάρια και ενημερωτικές εκδηλώσεις. Φυσικά, οποιαδήποτε εκπαίδευση δημιουργηθεί μέσα στο πλαίσιο του προγράμματος, έχει ευρωπαϊκή χρηματοδότηση, παρέχεται δωρεάν. Και φυσικά, στο τέλος του έργου, φιλοδοξούμε και εμείς και οι υπόλοιπες χώρες που συμμετέχουν σε αυτό να βάλουμε το λιθαράκι μας ώστε να προσπαθήσουμε να κάνουμε πιο προσιτές τις ενεργειακές κοινότητες και στους Δήμους και στους πολίτες της. Τέλος, και θα ολοκληρώσω με την συγκεκριμένη διαφάνεια. Τον Μάιο θα πραγματοποιήσουμε μία ημερίδα, η οποία θα έχει ως σκοπό να υπάρξει μία ανταλλαγή απόψεων από τα δικά μας τα μέλη, από νέους ανθρώπους
και φιλοδοξούμε να έχει πολύ ενεργή συμμετοχή από τους Δήμους, μια ημερίδα η οποία θα εστιάσει στο να προσδιορίσουμε τα εμπόδια που τη δεδομένη στιγμή υπάρχουν και τα ξέρουμε και κάποια ίσως γραφειοκρατικά ζητήματα που έχουν προκύψει με τον νέο κλιματικό νόμο. Φυσικά θα ενημερωθείτε όλοι όταν θα έχουμε ώρα και μέρος για τη συγκεκριμένη εκδήλωση. Και τέλος, υπάρχει ανοιχτή πρόσκληση σε όλους τους Δήμους. 2 είναι ο στόχος μας για την επόμενη τριετία. Δεν μείναμε ποτέ στο στόχο μας. Πάντα προσπαθούμε να πηγαίνουμε ένα βήμα παρακάτω. Επομένως, έχουμε ανοιχτή πρόσκληση προς όλους τους Δήμους. Όποιος ενδιαφέρεται, όποιος θεωρεί ότι έχει κοινότητα νέων, η οποία θα μπορούσε να ασχοληθεί πραγματικά ενεργά με το ζήτημα, να μας φέρει ένα τηλέφωνο, να μας στείλει ένα email και εμείς είμαστε εδώ για να υποστηρίξουμε και να βοηθήσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Εδώ θα σας αποδεσμεύσω και θα δώσω το λόγο στο Γενικό Διευθυντή κύριο Γιώργιζα. Αυτή είναι η ομάδα της Βιώσιμης Πόλης, η βασική ομάδα της Βιώσιμης Πόλης. Είμαστε γύρω στα 25 άτομα. 12-13 άτομα είναι εδώ στην Αθήνα. Είναι κάποια άλλα στελέχη που είναι διασπαρμένα στην Τρίπολη. Έχουμε 5 στελέχη στην Καβάλα. Έχουμε προσλάβει 5 ανθρώπους στην Καβάλα και βοηθούν στην τεχνική υπηρεσία και στην επίβλεψη των έργων. Αλλά η βασική ομάδα είναι αυτή.